Γεια σας, είμαι ο Πέτρος και πάω 6η τάξη. Πριν λίγες μέρες ήρθα σε αυτή τη γειτονιά, αλλά τα παιδιά από το καινούριο μου σχολείο δεν με παίρνουν γιατί είμαι διαφορετική ομάδα. Αυτά είναι κόκκινα, εγώ είμαι πράσινος. Είπαν ότι όλοι πρέπει να είμαστε η ίδια ομάδα, όμως εγώ στενοχωρήθηκα. Το είπα στον μπαμπά μου, όμως και αυτός μου είπε να προσαρμοστείς. Για να με δεχτούν οι κόκκινοι στην ομάδα τους, έπρεπε να τους φέρνω θησαυρούς από τα άλλα παιδιά. Το τέλειο θύμα ήταν ο Γιάννης, ένα καινούριο παιδί που ήρθε στο σχολείο μας στη μέση της χρονιάς και για φαντάσου φορούσε κίτρινα γυαλιά. Χαχαχα, πώς είσαι έτσι? Στο σχολείο μας απαγορεύεται το κίτρινο, όλα είναι κόκκινα, να πάρεις κόκκινα γυαλιά. Θα τα βάλω στη σκηνή μου, εδώ δεν πρόκειται να τα βρει κανείς. Παρακαλώ. Είστε ο παπάς του Πέτρου? Ο ίδιος. Είμαι ο διευθυντής του σχολείου. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι ο γιος σας έκλειψε τα γυαλιά ενός μαθητή του. Παρακαλώ να επιστραφούν πίσω. Θα μιλήσω με τον Πέτρο και το θέμα θα λυθεί γρήγορα. Ευχαριστώ. Πέτρο! Έλα εδώ γρήγορα. Ναι, μπαμπά. Δώσε μου αμέσως τα γυαλιά που έκλεψες. Όχι, όχι, εγώ δεν πήρα τίποτα. Είναι ψέμα. Δώσε τα αμέσως, θα ψάξω όλο το δωμάτιο, ακόμα και τη σκηνή. Κανένας δεν μπαίνει στη σκηνή μου. Ο πατέρας έψαξε και στη σκηνή του Πέτρου, όμως για καλή του τύχη δεν τα βρήκε. Ο Πέτρος κάθεται τώρα λυπημένος και σκέφτεται. Πώς να αισθάνεται τώρα ο Γιάννης? Σίγουρα δεν θα βλέπει χωρίς τα γυαλιά του. Αύριο πρωί θα τα επιστρέψω. Την επόμενη μέρα έχει κιόλας αποφασίσει να μιλήσει στη δασκάλα του και να της πει όλη την αλήθεια για τα γυαλιά του Γιάννη. Τώρα έχει πια μετανιώσει για ό,τι έκανε και δεν θα το ξανακάνει. Ορίστε τα γυαλιά, μπορείτε να τα δώσετε εσείς? Θα ήταν προτιμότερο, Πέτρο, να τα γυρίσεις εσύ στο Γιάννη και να του ζητήσεις συγγνώμη. Έχετε δίκιο, κυρία. Θα τα δώσω εγώ ο ίδιος. Ωραία. Ορίστε, Γιάννη, τα γυαλιά σου. Συγγνώμη που σου τα πήρα. Αμέσως μετάνιωσα, αλλά έπρεπε να το κάνω. Όχι, κράτα τα, δεν μου αρέσουν πια. Θα πάρω κόκκινα. Δεν χρειάζεται. Είναι δικαίωμά σου να φοράς ό,τι θέλεις. Ο καθένας είναι διαφορετικός. Κανένας δεν θα σε αναγκάσει να είσαι κάτι που δεν θες. Έχεις δίκιο και σε ευχαριστώ πολύ που μου το έμαθες αυτό. Θες να έρθεις σπίτι μου να παίξουμε? Σίγουρα, δεν θα έχεις πρόβλημα με τον μπαμπά σου. Θα μου το ρωτήσω και θα σου πω αύριο. Τελικά ο μπαμπάς του Πέτρου δεν συμφώνησε, γιατί δεν μπορεί, λέει, τη φασαρία. Όχι στο ρατσισμό, όχι στη σχολική βία, ναι στη διαφορετικότητα. Μην ανέχεσαι ό,τι σε πληγώνει, μίλα για ό,τι σε φοβίζει.